Ζει στη Γερμανία, 24 χρόνια μετά, τι στοιχείο δίνει. Το χαρακτηριστικό από όλα αυτά, φίλοι μου, είναι ότι φέρεται σύμφωνα με τη μαρτυρία να βρήκαν τον Μπεν ενώ περπατούσε μόνος του στο δρόμο. Και είναι γνωστό ότι το παιδάκι ξέφυγε της προσοχής τότε του παππού και της γιαγιάς και των συγγενών και ακολούθησε το θείο του με τη μηχανή που πήγαινε για μπάνιο. Πίστεψαν λοιπόν όλοι ότι ο θείος πήρε το παιδί. Και δεν αντέδρασαν για να έχουμε άμεση κινητοποίηση. Με αποτέλεσμα, φανταστείτε τώρα ένα παιδάκι 21 μηνών να περπατάει σε αυτόν τον δρόμο και να εξαφανίζεται. Λένε τώρα αυτοί ότι στο δρόμο το βρήκαν και το άρπαξαν. Είναι μια λεπτομέρεια που την βλέπουμε και σε εικόνα από αναπαράσταση, τη βλέπουμε που έκαναν οι Άγγλοι με την αδερφούλα του. Το παιδάκι που βλέπετε να περπατά στο δρόμο που χάθηκε και ο Μπεν είναι η μικρή του αδερφή σε αναπαράσταση των Άγγλων. Για να ακούσουμε λοιπόν τον μάρτυρα τι έμαθε μέσα στις φυλακές για τους ανθρώπους που φέρονται να πήγαγαν τον Μπεν πριν 24 χρόνια. Να θα πω λίγο εγώ. Ναι. Το 1994 που έρχομαι στην Ελλάδα, εντελώς τυχαία, πήγοντας στο Σύνταγμα, βλέπω την μητέρα του Μπεν και τον πατέρα του Μπεν που μοιράζανε φυλάδια τότε στους περαστικούς. Με τη φωτογραφία του παιδιού τους, έτσι. Με τη φωτογραφία του παιδιού, μάλιστα. Εντάξει, πήγαμε εκεί, είδαμε, εντάξει, συναγωνιστήκαμε την ώρα, εντάξει, είδαμε το φυλάδια, κανονικά όπως όλος ο κόσμος, φύγαμε. Εγώ το 1995 φεύγω για την Κύπρο, σε μια δουλειά. Για κάτω μια εταιρεία, οποία πήγα για κάτω στην Κύπρο. Στην Κύπρο συναντώ σε ένα μαγάζι, το οποίο ήταν σε Λεμεσό, έναν πάλι τσιγκάνο, ο οποίος δούλευε σερβιτόρος εκεί. Και επειδή ήμουν στη Θεσσαλονίκη, εγώ στην Αλεξάνδρεια του Ματίας, εκεί πέρα, μιλήσαμε. Γενικά και μέσα πολλά με είχε πει ότι αυτή η οικογένεια είχε πάλι τον Μπεν, από την Κο. Μια οικογένεια που σας είπε το όνομά της στην Ημαθία, δηλαδή. Ναι, άμα ξέρεις κάτι, λέω πάνω στην αστυνομία, εντάξει δεν το πω, ξέρεις ότι κάνει είναι και λίγο ψεύτικο. Όταν πάω στη Θεσσαλονίκη, εγώ είχα ένα ένταλμα από μια επιταγή όπως έγραψα μέσα, έτσι χωρίς να ξέρω τίποτα. Με βάλανε, με αρπάξαν, με βάλανε στη φυλακή. Μέσα στο θάλαμο που είμαι εγώ, έτσι, είναι ένας Ρωμά, ο οποίος είναι από... δηλαδή έχει πατήσει με αυτή την οικογένεια. Και απέναντι ο άλλος ο θάλαμος είναι μέσα όλη αυτή η οικογένεια που είναι από τον νομό Οδιβέρεια. Έτσι. Αυτή η οικογένεια που σας είχα πει πριν, ναι. Και μαλώσανε για κάποια τηλεκάρτα εκεί. Με τα πολλά, ο Ρωμά αυτός εκείνο το βράδυ με λέει ότι αυτή η οικογένεια είναι αυτή που αρπάξανε τον Μπεν από την Κο. Με ποιο τρόπο? Αυτή η οικογένεια πουλούσαν φρούτα. Να θυμάμαι καλά, καρπούζια. Πουλούσαν καρπούζια εκεί κοντά στη μάνα του, στο σπίτι και πέρα μέσα. Μετά ήρθε το μικρό μόνο του, τον αρπάξανε. Το κοιμήσανε, το βάλανε κάτω από ένα κοφίνι, σκεπάσανε πάνω τα καρπούζια, έτσι ώστε να μην έχει βάρος κτλ. Και τον περάσανε έξω από την Κο. Αυτό με ήταν ακριβώς. Εγώ πάλι, εντάξει, τώρα δεν έδωσα και τώρα μέσα στην φυλακή δεν μπορώ να πεις πολλά πράγματα. Τα άκουσα μόνο και έμεινα εκεί. Έτσι ούτε πήγα κάπου να πω κανένα τίποτα, ούτε όταν βγήκα έξω πήγα να πω κάτι τίποτα. Κατάλαβες. Ναι. Εγώ βγήκα μετά από 3 μήνες έξω και έφυγα στη Γερμανία μέσω Βουλγαρίας. Γνωρίζω έναν Ρουμάνο, ο οποίος αυτούς τους Ρουμάνους τους δούλευε μαζί με αυτούς στην Ελλάδα. Ωραία. Με είπε ακριβώς την ίδια ιστορία, ότι με είχε πει και ο άλλος μέσα στην φυλακή. Ότι αρπάξε ένα παιδάκι από τη Δέκια, μετά το ρώτησα παραπάνω εγώ, μετά λέω τι είχε γίνει, για ποιο λόγο. Δηλαδή τα άκουσα μέσα στη φυλακή πάλι στη διαβατά από αυτό το πράγμα, τι έγινε μετά, τι τον κάνανε, δεν ήξερα αυτό να με πει. Αυτός με λέει ότι ξέρω, λέει, τότε που τον πήρανε, αυτό δεν ξέρω τι έγινε από εκεί πέρα μετά. Δεν είναι παραπάνω πράγματα.
Αυτή η οικογένεια κατά 25% δουλεύει με τα φρούτα το καλοκαίρι. Ναι. Ωραία. 25% το χειμώνα φέρνει κουβέρτες. Κουβέρτες είπατε. Στην Ισπανία. Ναι. Τις κουβέρτες. Και 50% όπως το ξέρεις και όπως ξέρουν όλοι, ζουν από το παλιό δρόμο της Λάρισσας μέχρι τη Βέρεια. Είναι ονομαστική καταγγελία για εσάς αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν το έχω βρει έτσι, γιατί το είχα πολλά χρόνια στο μυαλό μου. Έτσι. Ναι. Πριν από 2-3 μέρες πέθανε η μάνα μου και είχα αυτό το πράγμα σαν με χτυπούσε πάλι. Και το έλεγα συνέχεια μπροστά μου. Μια στην Νικολούλη, μια εδώ, μια εκεί. «24 χρόνια μετά, ο Έλληνας της Γερμανίας έδωσε κάποια στοιχεία στον αέρα και τα υπόλοιπα μίλησε με τους Βρετανούς που αξιολόγησαν τη μαρτυρία του ως ιδιαίτερα σοβαρή. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά που του είπε ο Ρωμά μέσα στις φυλακές, μετά από έναν άγριο καυγά με την οικογένεια που βρισκόταν σε απέναντι κελί, λίγα χρόνια μετά την αρπαγή του Μπεν, ότι τον πήραν, τον βρήκαν στο δρόμο, τον κοίμησαν και κάτω από τα καφάσια με τα καρπούζια έβαλαν το παιδί και το έβγαλαν από το νησί. Τώρα θα μπορούσαν να πούνε οτιδήποτε άλλο. Αλλά γιατί για αυτή την οικογένεια μόνο? Δηλαδή μετά όλοι ήταν γνωστό στο χώρο ότι κάτι είχε γίνει στην κόμη το παιδί και ότι αυτή η οικογένεια εμπλέκεται. Μετά από όλα αυτά λοιπόν τότε, πριν 24 χρόνια και μετά, η οικογένεια επιχείρησε να τον βρει τον άνθρωπο για τον οποίο γίνεται ο λόγος, ότι βρήκε ένα παιδάκι στο δρόμο και το πήρε μαζί με τα καρπούζια και το έβγαλε από το νησί, γιατί δεν είχε σημάνει ένα γερμό για να ελεγχθεί το λιμάνι, γιατί έγινε αργότερα αντιληπτή η αρπαγή του Μπεν. Και είχαν μια ιδιαίτερη αντιμετώπιση όταν φτάσαν στο σπίτι του. Στη γραμμή μας είναι η Μαρία η Καγγελίδου, πολύ καλή συνάδελφος, συνεργάτης του ITV και της εκπομπής Calendar, που ξέρει πάρα πολύ καλά την ιστορία του Μπεν, γιατί την ψάχνει μαζί με τους δημοσιογράφους και κυρίως με τον Μάρκ το Γουίτη, τον παραγωγό και δημοσιογράφο της εκπομπής Calendar, την ψάχνει χρόνια. Καλησπέρα Μαρία. Καλησπέρα Αγγελική. Την οικογένεια τη συγκεκριμένη την είχαν βρει οι Άγγλοι και με διερμηνέα, έτσι δεν είναι? Ναι, η οικογένεια του Μπεν εδώ και πάρα πολλά χρόνια ασχολείται με αυτή την οικογένεια που κατά τα φαινόμενα είναι η οικογένεια στην οποία αναφέρεται ο άνθρωπος που την προηγούμενη εβδομάδα επικοινώνησε με την εκπομπή. Γι' αυτό και θεωρούν τη μαρτυρία αυτή σημαντική, την έχουν μεταφέρει στις Βρετανικές αρχές, οι οποίες έχουν δημιουργήσει μια ομάδα επίλεκτων αστυνομικών που με νέα χρηματοδότηση θα ερευνήσουν ξανά την υπόθεση του Μπεν. Είχαν έρθει σε επαφή μαζί τους, είχαν πάει αρκετές φορές να τους βρουν. Μάλιστα σημειώθηκαν και διάφορα ακραία περιστατικά. Σε κάποια στιγμή βγήκε κάποιο όπλο από την οικογένεια εδώ στην Ελλάδα. Σε κάποια στιγμή ζητήθηκε από την αστυνομία στη Θεσσαλονίκη να παραδοθεί ένα παιδί, το οποίο τελικά παραδόθηκε κάποιο τρίτο παιδί. Και όχι το παιδί το οποίο ζητήθηκε να παραδοθεί, αλλά ούτε ο Μπεν φυσικά, κάποιο τρίτο παιδί. Είναι πάρα πολύ μπλεγμένα τα πράγματα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτές τις 2 δεκαετίες, 2 και πλέον δεκαετίες, τουλάχιστον 8 μαρτυρίες αναφέρονται σε αυτήν την συγκεκριμένη οικογένεια. Και κατά τα φαινόμενα και η μαρτυρία του ανθρώπου που τηλεφώνησε στην εκπομπή σας την προηγούμενη εβδομάδα εμπλέκει και πάλι την ίδια οικογένεια. Η ίδια η οικογένεια του Μπεν, η μητέρα του Μπεν, ο παππούς του, η γιαγιά του, είναι πεπισμένη ότι το παιδί το πήρε κάποια οικογένεια Ρωμά, η οποία έτυχε να περνάει κατά τύχη εκεί πέρα. Και η μαρτυρία η οποία ακούσαμε μεταφέρει κάποιο πολύ παρόμοιο περιστατικό. Τώρα, ακόμη όλα μένουν να διερευνηθούν, αλλά πιστεύω ότι και είναι πολύ πιθανό ότι θα είναι μία από τις έτσι μαρτυρίες τις οποίες θα βασιστούν από Μαρία, από ό,τι μας είπε και ο μάρτυρας που μιλήσαμε, δεν είναι ότι ο άλλος ήθελε να εκδικηθεί την οικογένεια και γι' αυτό το είπε. Έγινε ένα συγκεκριμένο περιστατικό και ήταν και ένας καλόβολος Ρωμά αυτός και πάνω στην οργή του και τέτοια το αποκάλυψε, ότι γιατί μιλάνε αφού πήραν το παιδί και κανείς δεν μπορεί να τους αγγίξει τότε. Και στην πορεία βέβαια του περιέγραψε και τον τρόπο ότι το σκέπασαν με τα καρπούζια και το έβγαλαν από το λιμάνι. Είναι κάτι χαρακτηριστικό εδώ, κάτι ιδιαίτερο, γιατί το παιδί όντως είχε απομακρυνθεί. Κοίταξε να δεις, υπάρχουν και άλλες λεπτομέρειες που διασταυρώνονται και φαίνεται ότι η μαρτυρία έχει βαρύτητα και αλήθεια.
Δεν είναι για τον αέρα. Έχουν δοθεί ήδη στην εκπομπή και στην εκπομπή Calendar και στην αστυνομία που θα έρθει στην Ελλάδα. Και από εκεί και πέρα είναι για την έρευνα, για να δούμε πού θα φτάσει αυτή η ιστορία μετά από 24 χρόνια.